στην εκπομπή μου. Είμαι η Ειρήνη Κωνσταντάκου και το σημερινό μας επεισόδιο είναι η απάντηση από το προηγούμενο βίντεο μας. Έτσι λοιπόν, όσοι δεν έχετε δει το προηγούμενο επεισόδιο που είχε σαν θέμα τους 5 πιο συχνούς λόγους για τους οποίους αποτυγχάνει μία δίαιτα, σας δίνω το link εδώ. Οι υπόλοιποι πάμε να δούμε τους τίτλους της εκπομπής και ξεκινάμε να τον αναλύουμε. Πάμε λοιπόν να δούμε ποια είναι η απάντηση στο προηγούμενο βίντεο και στην ερώτηση που μου κάνατε πώς θα επιτύχουμε να χάσουμε τα κιλά μία φορά και για πάντα στη ζωή μας. Πριν σας δώσω την απάντηση θέλω να σας κάνω δύο ερωτήσεις. Εφόσον έχουμε καταφέρει στο παρελθόν να χάσουμε βάρος είτε με κάποια δίαιτα σε κάποιο διαιτολόγο, είτε με κάποια δίαιτα σε κάποιο site, σε κάποιο περιοδικό που σας έδωσε κάποιος άλλος φίλος, γνωστός, συγγενής σας, για ποιο λόγο συνεχίζετε να κάνετε προσπάθειες? Άρα λοιπόν κάτι δεν πάει καλά, δηλαδή έχετε βρει τον τρόπο που χάνετε κιλά, για ποιο λόγο δεν τα διατηρείτε, για ποιο λόγο επιστρέφετε πίσω στο αρχικό σας σωματικό βάρος? Και τώρα θα σας κάνω και μια δεύτερη ερώτηση. Έχετε αποφασίσει αληθινά μέσα σας ότι θέλετε αυτά τα κιλά να τα διώξετε για πάντα? Αν θυμάστε το προηγούμενο επεισόδιο σας είπα είναι λάθος λέξη χάνω, γιατί ότι χάνω το βρίσκω. Έχω αποφασίσει μέσα μου, το έχω πιστέψει, το θέλω, κάθε κύτταρο του κορμιού μου να αλλάξω. Γιατί το λέω αυτό? Υπάρχει πολλές φορές ο φόβος της αλλαγής. Ο φόβος να γίνω πιο ελκυστικός, πιο όμορφος, πιο υγιής. Έχουμε ασφάλεια πίσω από αυτά τα κιλά. Έχουμε μια ασφάλεια, μια σπίδα προστασίας, η οποία μας λέει τώρα είμαι πιο ασφαλής, δεν εκτίθομαι τόσο πολύ στα αγόρια αν είμαι κορίτσι, τόσο πολύ στα κορίτσια αν είμαι αγόρι, γιατί φοβάμαι να ακούσω ένα ωραίο σχόλιο, μια φιλοφρόνηση. Και γιατί φοβάμαι? Γιατί δεν έχω μάθει να αγαπώ εμένα. Γιατί δεν έχω μάθει να μου αρέσει έτσι όπως είμαι. Δεν έχω μάθει να πιστεύω σε μένα και να έχω εμπιστοσύνη και να θέλω το καλύτερο για μένα. Να έχω υψηλούς στόχους. Άρα λοιπόν, εάν τα σκεφτούμε όλα αυτά και έρθουμε αντιμέτωποι λίγο με εμάς, θα καταλάβουμε ότι ο λόγος που δεν χάνουμε κιλά είναι γιατί μέσα μας, στο μυαλό μας, δεν το έχουμε βάλει. Το κάνουμε γιατί, σαν να πήρες μερικά κιλάκια Ειρήνη μέσα στην καραντίνα. Τέλεια. Ή, πρέπει να βγω στην παραλία, πρέπει να χάσω κιλά για να βάλω το μαγιό μου. Αλήθεια τώρα, για ποιο λόγο θέλετε να χάσετε κιλά? Για να βάλετε αυτό το μαγιό? Για να έχετε six pack? Ή για να έχετε υγεία? Πάμε λίγο να δούμε τι είναι αυτό το οποίο ένα ωραίο και υγιές σώμα, με έναν υγιές δείκτη μάζας σώματος, πρέπει να τον έχουμε σαν στόχο γιατί μας κάνει υγιείς, μας δίνει χρόνια ζωής, μας δίνει μακροβιότητα, μας δίνει μια πιο υγιή ενήλικη ζωή και υπερήλικη στο μέλλον. Και θα με ρωτήσετε και καλά θα κάνετε, τι θες να πεις Ειρήνη, γιατί το λες αυτό? Γιατί μέσα σε 2-5 χρόνια τείνουμε όταν έχουμε αλλάξει μια συμπεριφορά, όπως είναι η διακοπή του καπνίσματος, η διακοπή των ναρκωτικών, η διακοπή της υπερφαγίας, τείνουμε να επιστρέφουμε πίσω. Και δεν το λέω εγώ, δεν είναι μια δική μου απόφαση, το λένε στατιστικές. Όταν αλλάζουμε μια συμπεριφορά, το 80% έχει να κάνει με το mindset, δηλαδή τον τρόπο σκέψης μας. Μόνο το 20% έχει να κάνει με τον τρόπο που θα την επιτύχουμε. Εμείς μέχρι τώρα γνωρίζαμε ένα άλλο ποσοστό, όπως έχουμε πει και σε προηγούμενο επεισόδιο, ότι το ποσοστό της διατροφής είναι το 80% που παίζει ρόλο στη δίαιτα και 20% είναι το ποσοστό της άσκησης. Τώρα η Ειρήνη έρχεσαι και μας τα αλλάζει όλα, σαφώς, διότι αν με ρωτάτε ακριβώς τα ποσοστά, να το πιάσουμε διαφορετικά. Για μένα λοιπόν το 70% είναι το mindset, να το έχω προαποφασίσει, να θέλω να αλλάξω, να θέλω να έχω ένα υγιές δείκτη μάζας σώματος, για να μπορώ να κάνω τις ασκήσεις μου, για να μπορώ να έχω αντοχή στα αθλήματα που ασχολούμαι, για να μπορώ να έχω ένα ωραίο σώμα, να κοιτάζομαι στον καθρέφτη και να λέω ναι, αυτό το κορμί είναι μιας έφηβης. Αυτό το κορμί είναι ενός άντρα υγιούς. Να μπορώ να βλέπω τις εξετάσεις αίματός μου και να πω μπράβο Ειρήνη, μπράβο Γιάννη, μπράβο Απόστολε. Να μπορώ να με βλέπω και να βλέπω αυτό το πρόσωπο. Και γιατί? Δεν είναι... Υπάρχει λόγος που τα πηγαίνω με αυτή τη σειρά. Τι θέλω να σκέφτεστε? Δεν χάνω τα κιλά μόνο και μόνο για να είμαι αδύνατος, να είμαι όμορφος, για να μην πεθάνω, για να μην έχω πρόβλημα υγείας, για να μην παίρνω χάπια για τη χολυστερίνη, για τα τριγλικερίδια, για την πίεση και για το διαβήτη τύπου 2.
Κάνω μια σωστή και υγιεινή διατροφή γιατί κάνω το μεγαλύτερο δώρο σε μένα. Επενδύω σε μένα. Τι σημαίνει αυτό? Δεν είναι μόνο η διατροφή. Θα έρθετε σε μένα, θα πάρουμε ένα λεπτομερές ιστορικό, θα πάρουμε κάποιες μετρήσεις, θα συζητήσουμε, θα βάλουμε μαζί όμως. Θα κάνουμε μαζί υποχωρήσεις και θα βάλουμε μαζί κάποιους στόχους. Γιατί έχουμε ένα κοινό στόχο. Την υγεία και το αποτέλεσμά μας. Και πρέπει να κάνουμε κάποιες αλλαγές. Αν αυτές οι αλλαγές δεν επαναλαμβάνονται, αν αυτές οι αλλαγές δεν γίνουν συνήθειες, αν αυτές οι αλλαγές και μετά την απώλεια, τη σταθεροποίηση και τη συντήρηση δεν παγιωθούν στο είναι σας, ναι, θα τα ξαναπάρετε τα κιλά. Γιατί δεν αλλάζετε συμπεριφορά. Είναι όπως το τσιγάρο. Πάμε λοιπόν να δούμε λίγο αναλυτικά τι πρέπει να κάνουμε όταν θέλουμε να χάσουμε βάρος. Εκτός από τη διατροφή που θα μας δώσει ο διαιτολόγος, ο διατροφολόγος, ο οποίος θα κάτσει και θα υπολογίσει τις δικές μας εξατομικευμένες ενεργειακές ανάγκες, θα μας πει πόσα γραμμάρια πρωτεΐνης χρειαζόμαστε, πόσο λίπος, πόσο κακό λίπος, το κορεσμένο, πόσο μονακόριστα, πολυακόριστα λιπαρά οξέα. Θα φτιάξει λοιπόν ένα πλάνο διατροφικό σύμφωνα με τις δικές μας επιλογές και όχι ό,τι θέλει εκείνος. Και θα ασχοληθούμε και με τη γυμναστική μας, είτε πάμε στο γυμναστήριο, είτε έχουμε ένα personal, είτε ακολουθούμε κάποιο χόμπι, κάποια άσκηση ή ακόμα και περπάτημα ή κολύμπι, για να μπορέσουμε να έχουμε μια σταθερή απώλεια θερμίδων καθημερινή. Και μετά τι άλλο παίζει ρόλο, παιδιά? Θα σας πω αμέσως. Παίζει ρόλο η διάθεσή μας. Παίζει ρόλο το άγχος, το στρες. Παίζει ρόλο ο ύπνος μας. Παίζει ρόλο ένα ήσυχο και εναρμονισμένο περιβάλλον. Παίζει ρόλο η βιταμίνη D, αν εκτιθόμαστε στον ήλιο. Παίζει ρόλο να κάνουμε τα εμβόλια μας. Ναι, παίζει ρόλο. Παίζει ρόλο να πίνουμε καθαρό νερό. Φυσικά και παίζει ρόλο. Γιατί όλες αυτές τις τοξίνες που κανονικά πρέπει να τις αποβάλουμε, αν εμείς συνέχεια προσλαμβάνουμε από τις κακές τροφές, από την κακή ενυδάτωση, από το αλκοόλ. Το αλκοόλ, αν δεν θέλετε να το διακόψετε εντελώς, θα πρέπει σίγουρα να το περιορίσετε. Παίζει ρόλο το κάπνισμα. Παίζει ρόλο η χορύπανση. Είναι αλλιώς όταν είμαστε σε ένα περιβάλλον αστικό, που έχουμε το νέφος, που έχουμε την ατμοσφαιρική ρύπανση, τη μόλυνση από τα αυτοκίνητα, που έχουμε τον ήχο, τη φωτορύπανση, που ζούμε σε γρήγορους φρενήρες ρυθμούς και έχουμε αυτό το στρες μέσα μας. Και είναι αλλιώς το να είμαστε στην εξοχή. Γιατί όταν πηγαίνουμε διακοπές, φαινόμαστε πιο όμορφοι. Δεν είναι μόνο ότι κοιμόμαστε παραπάνω. Είναι γιατί τα κύτταρά μας έχουν ανάγκη από ενέργεια, έχουν ανάγκη από οξυγόνο. Και στην εξοχή, επειδή καθόμαστε πολλές ώρες στον ήλιο, επειδή καθόμαστε πολλές ώρες στη θάλασσα, επειδή κολυμπάμε, επειδή αναπνέουμε καλύτερα, εισπνέουμε περισσότερο οξυγόνο και εκπνέουμε περισσότερο διοξείδιο του άνθρακα, ανοίγουν οι πνευμονές μας. Παίρνουν περισσότερο οξυγόνο, οξυγόνονται καλύτερα όλα τα κύτταρά μας, λάμπει το πρόσωπό μας, ξεκουράζεται, δεν έχουμε άγχος, στρες, όλα είναι ήρεμα, όλα είναι γαλήνια. Κάντε αυτό το δώρο στον εαυτό σας και θα δείτε λοιπόν ότι όλοι οι παράγοντες αυτοί, μαζί με την σωστή διατροφή και άσκηση, θα είναι καθοριστικοί για την πορεία της ζωής σας. Κλείνοντας, για να τα συνοψίσουμε, τι θέλω να θυμάστε. Όταν έχουμε κάνει οποιαδήποτε προσπάθεια για να χάσουμε βάρος, γιατί όλοι το ξέρετε τον τρόπο, πρέπει να κάνουμε άσκηση και να κόψουμε λίγο τις ποσότητες και την ποιότητα του φαγητού την οποία καταναλώνουμε. Θέλω να καταλάβετε το λόγο που δεν το κάνετε. Θέλω να ψάξετε μέσα σας και να πείτε: ναι, Ειρήνη, έχεις δίκιο. Δεν θέλω να τα χάσω τα κιλά. Δεν είμαι έτοιμος να τα αποχωριστώ. Άρα λοιπόν, τι θέλω, συνοψίζοντας, να θυμάστε? Ένα πράγμα. Τι πρέπει να κάνουμε για να διατηρήσουμε την απώλεια βάρους? Πρέπει αυτό που κάνουμε κατά τη διάρκεια της εκπαίδευσής μας από τον διαιτολόγο να το κάνουμε τρόπο ζωής. Αλλαγή lifestyle. Πρέπει να ασκούμαστε καθημερινά από 30-45 λεπτά. Δεν σας λέω να κάνετε 2 ώρες προπόνηση τη μέρα. Σας λέω να περπατάτε. Σας λέω να μην είστε συνέχεια σε έναν καναπέ. Έχουμε καταντήσει να είμαστε όπως οι Αμερικάνοι. Coach potatoes. Δεν φτιαχτήκαμε γι' αυτό. Ο άνθρωπος, από τα αρχαία χρόνια, ο πρωτόγονος άνθρωπος λοιπόν, έτρωγε πάρα πολύ. Αλλά ασκούνταν συνέχεια, γιατί σκεφτείτε κάτι. Δεν έβρισκε συνέχεια τροφή. Δεν έβρισκε συνέχεια να σκοτώσει ένα θηρίο. Αλλά επειδή κινδύνευε η ζωή του κάθε μέρα από το να μην πεθαίνει από ένα θηρίο, ήταν συνέχεια σε κίνηση, συνέχεια σε έντονη εγρήγορση για να επιβιώσει, για να μπορέσει να εξελιχθεί και να διαιωνίσει το είδος του, έτσι ώστε κατανάλωνε πάρα πολλές θερμίδες. Άρα λοιπόν πρέπει να κάνουμε κάποιες αλλαγές υγιεινής συμπεριφοράς, τρόπο ζωής, όπως είναι το να τρεφόμαστε σωστά, να κάνουμε μικρά και συχνά γεύματα, να τρώμε από όλες τις ομάδες τροφίμων, να μειώσουμε, αν όχι να διακόψουμε τελείως, όλα τα τρόφιμα τα οποία έχουν πολύ ζάχαρη, έχουν πολύ κορεσμένο λίπος, πολύ αλάτι, έχουν τρανς λίπη και απλά σάκχαρα. Πρέπει να τρώμε περισσότερα φρούτα και λαχανικά, πρέπει να πίνουμε περισσότερο νερό, πρέπει να κοιμόμαστε καλά. Ελπίζω να σας έδωσα περισσότερες πληροφορίες πάνω στο θέμα και να απάντησα στο πώς
αλλάζουμε μία για πάντα το βάρος στο δίκτυο μας σώματος, το σωματότυπό μας. Έτσι λοιπόν, αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάνετε like και share με τους αγαπημένους σας. Εάν δεν έχετε εγγραφεί στο κανάλι μου, μπορείτε να το κάνετε τώρα και να χτυπήσετε την καμπανούλα για να ενημερώνεστε για τις προσεχείς ενημερώσεις. Εάν θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί μου, μπορείτε να με βρείτε εδώ. Μπορείτε να με ακολουθήσετε σε Facebook, Instagram και LinkedIn. Εάν έχετε απορίες ή σχόλια, τα αφήνετε κάτω από αυτό το βίντεο και θα σας απαντήσω άμεσα. Τέλος, εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας σε μία εβδομάδα ακριβώς. Μην λείψει κανείς. Φιλιά πολλά. Γεια σας!